Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με το εργαλείο των συνδέσμων από την πλευρά του εκπαιδευόμενου. Το εργαλείο σύνδεσμοι μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την ανάρτηση πηγών από το διαδίκτυο. Οι σύνδεσμοι ορίζονται από τον εκπαιδευτή. Ας πάμε τώρα στο εργαλείο των συνδέσμων. Ο εκπαιδευτής μπορεί να τοποθετήσει τους συνδέσμους σε κατηγορίες. Εάν επιθυμούμε να εμφανιστούν σε λίστα οι σύνδεσμοι που περιέχει μια κατηγορία, πατάμε πάνω στον τίτλο της κατηγορίας. Αντίστροφα πατάμε πάλι στον τίτλο για να εξαφανιστούν οι σύνδεσμοι. Αν θέλουμε να εμφανίσουμε όλους τους συνδέσμους από όλες τις κατηγορίες, πατάμε πάνω στην εμφάνιση δεξιά από τη γενική κατηγορία. Για να μεταφερθούμε σε ένα σύνδεσμο, απλά πατάμε στον τίτλο της καταχώρησης και τότε μας ανοίγει ξεχωριστή σελίδα ή καρτέλα του φιλομετρητή.